Η προστασία του κακοποιημένου, του απροστάτευτου του παιδιού, του παιδιού χωρίς οικογένεια δεν μπορεί να αφήνεται στη θέληση καθημερινός ιδιώτη και καμιάς ΜΚΟ. Ξέρουμε αυτή τη στιγμή ότι η στάση της κυβέρνησης έχει να κάνει με τον καπνό για τη βήτα. Γι' αυτό δεν τυπάμε τη δίθεν όψη ευαισθησία του. Αποτελεί μέγιστη υποκρισία. Τώρα είναι η ώρα να μετατρέψουμε την οργή και την αγανάκτησή μας σε συλλογική δράση ενάντια στην πολιτική που θυσιάζει την προστασία των παιδιών λογίζοντας τους ως πρώτου και το κράτος και ως όφελος της επιχειρηματίας του χώρου. Τα παιδιά δεν είναι ιδιοκτησία κανενός, δεν είναι αντικείμενα. Ζητάμε κοινωνικές δομές για μας και τα παιδιά μας του κράτους υποχρέωση και είναι δικαίωμά μας. Γιατί αν γλιτώσει το παιδί υπάρχει ελπίδα. Διηγέτουμε τη θέλησή μας να συνεχίσουμε ενάντια στη βαρβαρότητα για να ξαναχτίσει το χαμόγελο στα θλιμμένα μάτια των κατακλυμμένων παιδιών. Είτε είναι Ελληνόπουλα, είτε Μεταναστόπουλα, είτε ασυνόμεθα προσφυγόπουλα. Τώρα είναι η ώρα να μετατρέψουμε την αργή και την αγανάκτησή μας σε συλλογική δράση ενάντια στην πολιτική που θυσιάζει την προστασία των παιδιών, λογίζοντας την ως κόστος για το κράτος και όφελος για τους επιχειρηματίες. Διεκδικούμε δίκτυο γονεών κοινωνικών κουμών για την πρόληψη, τη στήριξη των παιδιών και των οικογενειών τους σε όλες τις πλευρές της ζωής, στη γειτονιά, στο σχολείο, των θυμάτων βίας και κακοποίησης, με μόνιμα προσωπικό όλων των αναγκαίων ειδικοτήτων, χωρίς επιχειρηματική δράση και εμπλοκή ΜΚΟ. Η κοινωνική παιδική προστασία πρέπει να έχει στο επίκεντρο το πραγματικό συμφέρον για το απροστάτευτο παιδί. Δεν πρέπει κανένας εργαζόμενος να συμβιβαστεί με τη σύψη της σημερινής εκμεταλλευτικής κοινωνίας που αφήνει τα επόμενα παιδιά απροστάτευτα στα χέρια των ιδιωτών και των διάφορων κύματων του τρόνου. Το 2023 σηκώνουμε ακόμα πιο ψηλά τη σημαία του αγώνα για την παιδική προστασία.